Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς κατεβάζουμε τραγούδια. Είναι ένα πολύ απλό πρόγραμμα, πάμε να το δούμε. Πρώτα πατάμε αυτή την ιστοσελίδα, αυτή εδώ πέρα που υπογραμμίζω. Πατάμε Enter, πάμε στο YouTube, πατάμε το συγκρότημα και το τραγούδι που θέλουμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, υπογραμμίζω εδώ πέρα, πάνω. Πατάω αντιγραφή και πάω στο YouTube MP3. Πατάω επικόλληση, διπλό κλικ επικόλληση, convert video και εδώ πέρα μπορούμε να το κατεβάσουμε απλά. Να, εδώ πέρα όπως βλέπετε κατέβηκε. Αυτό το βιντεάκι μου, μας άρεσε, κάντε like και κάντε subscribe. Γεια σας.